Πλάι τι γίνεται έτσι. Ξύπνα ρε. Δεν το παραμείνει, δεν θα ήταν σαν κόλλετσι. Δεν το κόβουν, δεν το κούπε. Τώρα μου να πω τι έφαγε. Σύγχρονο. Εσύ δεν γιώσου άντε τι να πήγε πέρα. Την αλλαγή! Και κάτω είναι συνέχεια τη δουλειά, σταματάει. Και η δουλειά. Ήτανε κόρνα από εκεί και δεν μπορούσε. Με την άλλη ομάδα. Με την άλλη. Εκεί και από την άλλη. Εκεί και στο τέρμα. Μπόρα Μερκούρη σκότωσα τον. Πού είναι? Μερκούρη δεν το βλέπω ζωηρό, ναι. Κάνει πολλά λάθη. Λάθος δεν τα βιβάσεις. Κόφτει λίγο το σαρατσούβαλο. Πες του τα. Σταματάσω σαν το Ολυμπιακό Φαγαντής και μάθει την κλειστράν όλης. Και ξέρεις γιατί τα κάνει έτσι, Γιατί βάζει το παιδί και βλέπει όλο το Τριανταφυλόπουλο του Παναθηναϊκού. Μπορείς να μάθει, δεν μπορεί να μάθει. Η Παναθηναϊκή που είναι πάλι μεγάλη ζημιά. Ενώ εγώ που του δείχνω το Ρομπέρτο, κάτι πιάνει. Λένε μετά, λέει εμείς δεν έχουμε. Λέει κάνε, τότε τι μιλάτε μαζί. Έλα. Έλα, ζείτε έξω. Κάνε ένα βήμα πιο πίσω.